Ενδιαφέρεσαι να δώσεις κι εσύ ένα πιστοποιητικό το οποίο θα σε βοηθήσει να συμμετέχεις στον διαγωνισμό του ΑΣΕΠ και να μπεις άμεσα και γρήγορα στο δημόσιο? Τότε το NOCN είναι το πιστοποιητικό που ψάχνεις. Πώς μπορείς να προετοιμαστείς άμεσα και κατάλληλα γι' αυτό? Φυσικά μέσω της πλατφόρμας μας www.uplearn.gr. Εκεί μπορείς να βρεις ολοκληρωμένα πακέτα και για το επίπεδο Β2 και για το επίπεδο Γ2, τα οποία περιλαμβάνουν όλη τη γραμματική του επίπεδου με αναλυτικές σημειώσεις και βιντεομαθήματα, 5 practice test για reading, listening and writing, ένα course το οποίο σου αναλύει όλο το speaking process και σου δίνει πολύ σημαντικά tips για την επιτυχία σου στις εξετάσεις, το course writing feedback, το οποίο σου δίνει τη δυνατότητα να μας στείλεις το γραπτό σου και εμείς να σου το αποστείλουμε πίσω διορθωμένο με αναλυτικό feedback και βαθμολογία, και φυσικά το course αίτησης στις εξετάσεις, αίτηση συμμετοχής στις εξετάσεις, με το οποίο μας στέλνεις τα στοιχεία σου, σου κάνουμε την αίτηση και μπορείς να δώσεις ανά πάσα ώρα και στιγμή, με βάση τις διαθέσιμες ημερομηνίες, την εξέτασή σου. Ελπίζω πραγματικά να βοήθησα και γράψτε μου στα σχόλια ποιοι από εσάς ενδιαφέρονται για το NOCN.